Εσύ είσαι μονίμως τελευταίος με ένα κοριτσάκι. Τώρα κάθε φορά είναι διαφορετικό βέβαια, αλλά είσαι μονίμως τελευταίος με ένα κοριτσάκι. Να πάρεις ένα αγοράκι ίσως. Φιλεύουμε. Πάμε αγάπη. Καλά Έρικα. Ναι. Σαν το backstage. Ένα χαρτάκι εκεί. Θα σου δίνω. Έλα, δώστε. Και το άλλο το πέταξες. Δεν το πέταξες μάλλον. Δεν το πέταξα. Γι' αυτό. Καλά, είναι υπέροχο δεν αυτό που κάνουμε. Καταρχήν το νεστή πρόσεξα μας είναι πολύ ενέργεια. Ναι. Κουράστηκες Νικολή, είσαι γεννημένος για μεγάλα πράγματα. Μην τρέχει την μπροστινή. Προχωρήστε λίγο πιο μπροστά. Μπράβο, έτσι. Χαιρετάμε τον κόσμο όπως οι βασίλισσες. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Μάξια, εντάξει όλα. Να μείνετε όταν γύρετε το κεφάλι, να μείνετε όμως. Είμαστε νηστικοί, δεν έχουμε φάει τίποτα. Τι σου κάνουνε ρε φίλε. Θέλω πρωτεΐνη.